Καλημέρα σας. Σήμερα είπα να δείξω πώς γίνεται το σιρόπι. Τουλάχιστον με τον τρόπο που το φτιάχνω εγώ. Το βίντεο αυτό φυσικά δεν απευθύνεται στους παλιούς μελισσοκόμους που ήδη το γνωρίζουν, αλλά σε καινούριους μελισσοκόμους. Και φυσικά σε αυτούς οι οποίοι θέλουν απλά να εμπλουτίσουν και τις γνώσεις τους και να δούνε και πώς το κάνουν άλλοι. Εγώ χρησιμοποιώ μικρά δοχεία, όπως θα δείτε αυτό, είναι γύρω στα 18-20 κιλά περίπου. Έχω και μεγαλύτερα βέβαια, απλά έχω πάρει αρκετά μικρά λόγω του βάρους για να μπορώ να τα ανακατώνω πιο εύκολα, γιατί το κάνω με καυτό νερό και να γίνει πιο λειτουργικό. Η ζάχαρη που χρησιμοποιούμε είναι του εμπορίου, απλή, κρυσταλλική ζάχαρη φυσικά. Και άλλοι κάνουν το σιρόπι τους διαφορετικά, δηλαδή βάζουν μια μεγάλη κατσαρόλα, την έχουν πάνω στο μάτι της κουζίνας ή σε αγριαέριο τι δουλεύουν και ρίχνοντας μέσα την ώρα που κοχλάζει το νερό ταυτόχρονα και τη ζάχαρή τους. Εγώ το αποφεύγω αυτό λόγω της οξύτητας που θα ανεβάσει με το βράσιμο, το λεγόμενο HMF, αν το λέω και σωστά, το οποίο είναι τοξικό για τις μέλισσες. Τουλάχιστον με το δικό μου τρόπο, όπως θα δείξω τώρα, δεν είχα ποτέ ψόφιες μέλισσες. Η θνησιμότητά τους δηλαδή ήταν μηδαμινή. Και για να ξεκινήσουμε, τώρα για να βάλουμε τη ζάχαρή μας από αυτή την τρυπούλα, εγώ χρησιμοποιώ ένα μπουκάλι που έχω κόψει. Μπορούσα στην αρχή να βάλω χωνί, αλλά λόγω ότι έχει μικρό στόμιο, δυσκολεύεται να πέσει ζάχαρη. Οπότε το μπουκάλι είναι πιο μεγάλο το στόμιό του και βολεύει καλύτερα. Πρώτα ρίχνουμε τη ζάχαρη μέσα. Έχοντας υπολογίσει πόσο σιρόπι θα δώσουμε στο κάθε μελίσι μας, κάνουμε και το αντίστοιχο σιρόπι. Εγώ για αυτή τη στιγμή σιρόπι βάζω 100 με 200 ml στο κάθε μελίσι. Με αυτόν τον τρόπο φροντίζω ώστε να το καταναλώσουν, το βάζω πάντα σούρουπο στις μέλισσες και φροντίζω να το καταναλώσουν σε ένα βράδυ μέσα. Να γνωρίζετε πάντα ότι το σιρόπι γίνεται μέλι. Οι μέλισσες το αποθηκεύουν, ιδίως αν το βρουν σε ποσότητα. Οπότε φροντίζουμε πάντα να δίνουμε λίγες ποσότητες, ίσα ίσα να επαρκεί μόνο για τις ίδιες και να μην περισσεύει για την άλλη μέρα. Υπάρχει βέβαια και η πιθανότητα να έχουμε λαιλασίες με το σιρόπι. Αυτοί που δουλεύουν μπουκάλι δεν έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα να φοβούνται για λαιλασία, για τον λόγο ότι είναι κλειστό, δεν μυρίζει απ' έξω. Εγώ δουλεύω πλαστικές ταΐστρες οροφής. Παρ' όλα αυτά όμως πάλι σούρουπο βάζω, γιατί παρατήρησα κάποιες φορές οι μέλισσες μαζεύονται στους αρρωγούς στα καπάκια και φοβάμαι ότι κάποια στιγμή μήπως ξεκινήσουν και πάνε και στην είσοδο, μυρίζοντας το σιρόπι. Όταν τελειώσουμε με τη ζάχαρη, εγώ πλένω το χωνί, το βάζω μέσα. Έχω ένα δοχείο το οποίο έχω σημαδέψει εδώ ώστε 1 λίτρο νερό για να μην το ψάχνω και το διαβάζω κάθε φορά. Παίρνω καυτό νερό από το θερμοσύφωνα. Στην προκειμένη περίπτωση εγώ έχω ηλιακό, οπότε με βόλεψε πάρα πολύ αυτό. Και το ρίχνω μέσα. Και το θερμοσύφωνο μου γύρω στους 70-80 βαθμούς ανεβάζει. Οπότε δεν χρειάζομαι παραπάνω. Περιμένω να λιώσει στην υπάρχουσα θερμοκρασία. Τώρα το σιρόπι μου θα είναι 1 προς 1. Αυτό σημαίνει ότι θα ρίξω 4 λίτρα νερό, αφού έριξα 4 κιλά ζάχαρη. Τρία και ένα τελευταία 4. Κλείνουμε και ανακοινούμε καλά. Πρώτα βάζουμε πάντα τη ζάχαρη, γιατί άμα βάλουμε το νερό ενδέχεται να στραβώσει το δοχείο μας, το καυτό νερό. Ξεβιδώνουμε λίγο να βγάλει τον αέρα
ξανακλίνω, ξανακουνάω και τα αφήνω μετά μέχρι να λιώσει. Θα το κάνω και άλλες φορές φυσικά αυτό και με αυτόν τον τρόπο συνεχίζω και στο επόμενο. Να θυμίσω ότι σιρόπι βάζουμε στα μελίσια, πλησιάζει τώρα η εποχή της Άνοιξης, σε εισαγωγικά για να ξυπνήσουμε τη Βασίλισσα, να αρχίσει τις γέννες. Βέβαια η Βασίλισσά μας δεν περίμενε εμάς να το σιρόπι για να ξυπνήσει, ήδη έχει ξυπνήσει, έχει κάνει γόνους καινούριους. Σε ένα άλλο βίντεο που έδειξα τους είδα, οπότε θα τη βοηθήσω λίγο ενισχύοντας αυτόν τον λόγο. Άλλος λόγος που βάζουμε σιρόπι είναι όταν θέλουμε να κάνουμε κάποια θεραπεία, όπως για παράδειγμα την ασκοσφαίρωση, σφίξιμο και σιρόπι, ώστε να μπορέσει το μελίσι να το απεξέλθει και να θεραπευτεί. Σε μικρά μελισσάκια, όταν θέλουμε να αναπτυχθούν, εγώ πιο πολύ χρησιμοποιώ σε μικρά όταν τα κάνω μετά τον Ιούνιο, για παράδειγμα, Ιούλιο, Αύγουστο εκεί, και θέλω να αναπτυχθούν γρήγορα, και γενικώς σε μελίσια που δεν θα πάρουμε μέλι, ποτέ, τουλάχιστον για την πρώτη χρονιά. Από την επόμενη δεν μας πειράζει. Τώρα θα βάλω εδώ. Και αυτό είπαμε γιατί. Το σιρόπι γίνεται μέλι. Οι μέλισσες όταν το βρούνε φροντίζουν να το αποθηκεύσουν σε ποσότητα. Αυτό είναι κακός όμως παράγοντας για μας, γιατί έτσι βγαίνει και το μαθευμένο μέλι. Οπότε μετά την Άνοιξη, την πρώτη περίοδο για να ξυπνήσουμε που λέμε τη Βασίλισσα και να ξεκινήσουν οι γόνοι, δεν ξαναβάζουμε, ιδίως όταν είναι και η περιοχή τρίγου, δεν ξαναβάζουμε σιρόπι. Τώρα κάποιοι άλλοι μπορεί να βάλουν, δεν ξέρω, όπως θέλει ο καθένας, δικαίωμά του. Αυτά είναι τα πρώτα δοχεία βέβαια. Έχω και άλλα δοχεία τέτοια, θα κάνω κι άλλα. Να ανακαλύψουμε τα μελίσια όλα. Άλλες φορές κάνουμε σιρόπι μόνο και μόνο για θεραπεία για την οζεμίαση, ενστάλλαξη. Το οποίο το κάνουμε όταν έχουμε άρρωστα μελίσια, το ξέρουμε ότι έχουμε άρρωστα μελίσια και θέλουμε απλά να τα βοηθήσουμε ώστε να τα απεξέλθουν γρήγορα. Οπότε κάνουμε ενστάλλαξη. Θα αλλάξουμε το χωνί. Και τελείωσε και αυτό. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το ανακατώσουμε. Η ζάχαρη μένει κάτω στον πάτο, όπως φαίνεται και εδώ. Με το ανακάτωμα διαλύεται. Πρέπει να αισθανθούμε τη ζέστη του νερού στο αυτό το χέρι που ήταν η ζάχαρη. Και συνεχίζουμε. Αυτό εδώ σέλωσε σχεδόν, δεν έμεινε. Και με αυτόν τον τρόπο θα κάνω και τα άλλα δοχεία και αφού πιάσω θερμοκρασία 40-45 βαθμούς, το οποίο δεν θα αργήσει λόγω του κρύου που έχει να γίνει, θα τα βγάλω έξω, τότε θα πάμε στο δεύτερο βήμα. Αφού περιμέναμε
η θερμοκρασία μας να πέσει τουλάχιστον κάτω από τους 45 βαθμούς. Μπορούμε να βάλουμε και ένα θερμόμετρο σε περίπτωση που θέλουμε όντως να δούμε αν όντως η θερμοκρασία μας έπεσε. Η θερμοκρασία του προηγουμένως διμέτρησα βέβαια ήταν στους 39. Τώρα να δούμε θα έπεσε κι άλλο. Η ζάχαρη μας έχει λιώσει κανονικά. Οπότε προετοιμαζόμαστε τώρα να πάμε στο δεύτερο βήμα. Φυσικά σε αναπεριόδους κάποιοι χρησιμοποιούν και 2/1, αναλόγως στην εποχή πάντα. Εγώ τώρα κάνω 1/1. Κάποιοι το κάνουν και φυσικά και τέλος προς το τέλη φθινοπόρου, μόνο και μόνο για να έχουν καλούς γόνους, δυνατούς. Λοιπόν, η θερμοκρασία μας έπεσε στους 39 βαθμούς. Άρα πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι να βάλω τις βιταμίνες μου μέσα. Δεν θα το αφήσω έτσι, οπότε έχω βιταμίνες γνωστής εταιρείας. Δεν θα πω πια λόγο για να μην κάνω διαφήμιση και αδικήσω φυσικά και τις άλλες εταιρείες που κάνουν, μια και δεν τις έχω δοκιμάσει. Απλά έτυχε πήρα αυτήν και βολεύτηκα, η οποία βιταμίνα κάνει τα μελίσια, όπως το λέμε λαϊκά, turbo. Εμένα τουλάχιστον μου άρεσε πάρα πολύ. Τώρα άμα θα δοκιμάσω και άλλες, βλέπουμε και κάνοντας. Έτσι θα βάλω και το άλλο. Βάζω 1 κιλό από τη βιταμίνη αυτή. Και φυσικά θα ανακατέψω πάλι καλά, ώστε να αναμειχθεί καλά το μείγμα, η βιταμίνη. Με αυτόν τον τρόπο κάνω εγώ πάντα το σιρόπι μου. Πώς θα βολέψω να μείνει λίγο εδώ τώρα αυτό. Έχω άλλο τρόπο για να τον μπερδέψω. Το ανακατώνουμε πάλι. Βέβαια ο κατασκευαστής της βιταμίνης αυτής θέλει παραπάνω βιταμίνα βάζουμε. Απλά στα δικά μου πειράματα βάζω λιγότερο. Φυσικά εννοείται ότι κάποιος μπορεί να ακούσει άμα θέλει το συγκεκριμένο κατασκευαστή. Αν κάποιος θέλει να του πω και ποιος είναι, μόνο σε προσωπικό μήνυμα το συζητάμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για το επόμενο βήμα. Ταυτόχρονα μπορούμε να κάνουμε και θεραπεία για την οζεμίαση. Οπότε μέσα εδώ μπορούμε να βάλουμε νοζεβίτ, άλλος μπορεί να βάλει θυμόλι. Εγώ χρησιμοποιώ για την οζεμίαση αιθέραια έλαια, το οποίο είναι τελείως βιολογικό. Το δοκιμάζω τώρα, το έκανα από πέρσι και φέτος πάλι θα κάνω τις δοκιμές μου και θα δούμε πώς θα πάει. Θέλει 4 σταγόνες στο λίτρο, αυτά που έκανα, άρα θα βάλω 24 σταγόνες στο καθένα και μετράμε. Τέσσερις. 24 και εδώ. Και είμαστε έτοιμοι. Το ανακατώνουμε πάλι πολύ καλά. Και το ένα και το άλλο. Φυσικά θα φτιάξω και άλλα δοχεία γιατί έχω πιο πολλά μελίσια. Ή μπορούσα να τα βρίξω σε ένα μεγαλύτερο δοχείο. Αλλά είπαμε ότι δουλεύω τα μικρά διότι είναι πιο εύχριστα. Και για το βάρος φυσικά. Και με αυτόν τον τρόπο το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Και το σούρουπο θα πάω να το βάλω στις μέλισσες. 200 ml σε κάθε μελίσση. Μόνο και μόνο για να το φάνε το ίδιο βράδυ. Επειδή έχω μέσα και θεραπεία για νοζεβίτ, για νοζεμίαση, όχι νοζεβίτ, για την νοζεμίαση, άρα μετά από 10 μέρες συνεχίζω.
Τώρα εγώ προσωπικά μπορώ να το βάλω, αν δεν είχα μέσα τα αιθέρια ελαία, θα μπορούσα να το κάνω ανά 3 μέρες 200 ml για λίγες μέρες και μετά σταματάμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάντε εγγραφή και like για να βλέπετε για τα επόμενα βίντεο μόλις τα ανεβάσω.